Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Dada Mama Kids. Σήμερα θα παίξουμε με τα φρούτα και τα λαχανικά. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Φύγαμε! Μπανάνα. Η μπανάνα είναι φρούτο. Μήλο. Το μήλο είναι φρούτο. Πορτοκάλι. Το πορτοκάλι είναι και αυτό φρούτο. Λεμόνι. Το λεμόνι είναι φρούτο. Καρπούζι. Το καρπούζι είναι φρούτο. Ακτινίδιο. Το ακτινίδιο είναι και αυτό φρούτο. Αχλάδι είναι φρούτο. Νεκταρίνι. Το νεκταρίνι είναι και αυτό φρούτο. Βανίλια. Βανίλια είναι φρούτο. Μήλο. Το μήλο είναι φρούτο. Μάγκο. Μάγκο είναι εξωτικό φρούτο. Κεράσι. Το κεράσι είναι φρούτο. Κιδόνι. Το κιδόνι είναι και αυτό φρούτο. Καρότο. Το καρότο είναι λαχανικό. Κολοκυθάκι είναι λαχανικό. Μανιτάρι. Το μανιτάρι είναι μύκητας. Κόκκινη πιπεριά είναι λαχανικό. Πράσινη πιπεριά και αυτό είναι λαχανικό. Σήμερα μάθαμε τα φρούτα και τα λαχανικά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και κάντε εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πρώτα και καινούργια βίντεο που ανεβάζω. Ήσασταν στο παιδικό εκπαιδευτικό κανάλι Dada Mama Kids. Γεια χαρά!